Κοριτσάκι μου, θέλω να σου φέρω τα φαναράκια των κρυμμένων, να σου φέρουν τον ύπνο σου. Θέλω να σου φέρω ένα περιβολάκι, ζωγραφισμένο με λουλουδόσκο, πάνω στο φτερό μια πεταλούδα για να σε γεννάει το γαλανό όνειρό σου. Θέλω να σου φέρω ένα σταυρουλάκι, αυγινό φως, δύο ακτίνες σταυρωτές από τους τοίχους μου, να σου ξορκίζουν το κακό, να σου φωτάνε, μη σου σκοντάψεις, κοριτσάκι. Έτσι γυμνόποδο και τρυφερό στα αγκάθι και ένος ίσκι. Κοιμήσου, να μεγαλώσει γρήγορα. Έχεις να κάνεις πολύ δρόμο, κοριτσάκι. Και έχεις δύο παιδιλάκια μόνο από ουρανό. Κοιμήσου, το πρόσωπο της μητερούλας φέγγει πάνω από τους ρόδινους λοφίσκους του ύπνου σου. Εάρινο φεγγάρι ανάμεσα από τα αστάχια της έγνοιά της και τα τριαντάφυλλα των τραγουδιών μου. Το ξανθό κεφάλι της, τα ξεβαμμένα χείλη της, η σιωπή της και λίγο σάλιο που έτρεχε από το άστρο, το σφύριγμα, το άγριο άστρο που ανοιγόκλεινε το μάτι του και έβλεπε τον ουρανό και έλεγε «Θα τον κάψω». Καθώς η ανάμνηση το νερό κάτω από το καράβι και η ώρα των πιο μεγάλων μυστικών, το όνομά σου είναι μπλε, ένα μπλε της φωτιάς και της ελπίδας. Θα ήθελα να το αφανίσω, να κυλιδώσω το ζεστό σου αίμα και να πνίξω το τολμή. Το αίμα χάθηκε στα μυρολόγια. Έχασε το κλειδί των ονειροπολισιών σου. Σε έχασα σαν μια πεντάρα ανάμεσα σε εκατομμύρια άλλες. Ζήλευα τον ίδιο μου τον εαυτό και την απεραντοσύνη των θαλασσών. Τα μάλια σου που παίζουν μόνα τους, ιχνή αίματος που καταβάζουν το πρόσωπο. Είμαι απείρος περισσότερος από το πλούσιο και οι διπαθές χρώμα ενός εγκλήματος. Η επιστροφή σου δεν θα πρόσθεται τίποτα. Μαζί είμαστε πάρα πολύ γενιά τους δύο. Πάρα πολύ σαν ένα στρατός σε άτακτη υποχώρηση ή μια κακή σοδιά. Όλα μυρίζουν προδοσία, ένα όνειρο που διακόπτεται μια σκέψη που ξεφεύγει από τον αέρα. Εγώ δεν φοβάμαι τα αστέρια, είπε ο Λουκάς. Να ένα αστέρι που τα αγκάλιασα χωρίς να καώ. Όρις το κοίταζα μέσα στα μάτια και δεν τυφλώθηκα. Μου άνοιξε τότε τα φιλοκάρδια και μπαίνοντας είδα πλατείες και γαλάζιες στοές και στο βάθος τους πρωτομές από σπάνιους λίθους και κρίσταλα που οι δικές μας σκέφτηκαν που εκεί κάτω από πρόστιχα μέταλλα στέρνη και χαρτιά τα αστέρι γέλασε με τη σκέψη μου και ύστερα άναψε μια λιχνία πολλών μεγαβά ή τι λέω έγινε κομμήτης και με προβόδισε ως εδώ. Εδώ που τόσοι φίλοι μετροβολισμένοι συνέχιζαν ακόμη συνέχιζαν τη χαμένη μάχη πετραβολώντας τα δικά τους αδέσποτα στέλη και εκείνα σφύριζαν γύρω τους σαν εξωγήινοι ή αστρίτες.